Έτσι, πάμε λίγο για να δείτε τι ακούγεται. 3 μέρες δεν μιλάω. Κατεβαίνει παντού γιατί είναι και online. Χιλιάδες επιλογές, γρήγορες αναλήψεις και αποκλειστικότητες τώρα με την αξιοπιστία του. Πάμε λίγο, Ανna. Κοινοποίηση. Όλοι θα έχετε δει αυτή τη φωτογραφία. Έλα Παναγία μου. Όλοι θα έχετε δει αυτή τη φωτογραφία. Εντάξει, είστε έτοιμοι λοιπόν να ακούσετε τι ακούγεται 3 ημέρες στο community. Πάμε να τα ακούσετε. Ξέρουν αυτά τα παρτάλια. Αυτό το απόλυτο τσόκαρο λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας είπα ότι είναι μια τσατσά στη Φυλής. Και ακούστε λοιπόν, όταν ήταν οι συγκεκριμένοι μαλωμένοι ή σε αντίπαλα στρατόπεδα πριν ενώσουν τις πουστιές τους με την Αλόχερ, ο Άκης Γεωργίου, που είναι ο πιο αξιόπιστος της εφαρμογής, βγήκε και πάμε να ακούσουμε, κυρίες και κύριοι, τι είπε για το απόλυτο τσόκαρο, για να θυμόμαστε ποια είναι η κουτσή. Για να ακούσουμε λίγο, για βάλε. Μην κοιτάω ονοματάκια Μαρινάτσι, ποιες να με διαψεύσεις. Γιατί θέλω να την πάρουν και οι δύο. Θέλω να δώσετε προσοχή στα λόγια του Άκη Γεωργίου, αυτά που είπε, να μην βγω να τον διαψεύσω και θα ακούσετε μετά το τι έγινε το 2025. Όταν ήταν οι συγκεκριμένοι μαλωμένοι ή σε αντίπαλα στρατόπεδα πριν ενώσουν τις πουστιές τους με την Αλόχερ, ο Άκης Γεωργίου, που είναι ο πιο αξιόπιστος της εφαρμογής, βγήκε και πάμε να ακούσουμε, κυρίες και κύριοι, τι είπε για το απόλυτο τσόκαρο, για να θυμόμαστε ποια είναι η κουτσή. Για να ακούσουμε λίγο, για βάλε. Μην κοιτάω ονοματάκια Μαρινάτσι, ποιες να με διαψεύσεις. Γιατί θέλω να την πάρουν και οι δύο. Εκεί έγινε έξαλλη η Μαρινάτσι, είπε με πληρώσατε για έναν και σηκώθηκε και έφυγε. Και άνοιξε live μετά και τα έλεγε σε live απατεώνες, αλλά μου τάξατε αλλά κάνατε, χωρίς απλώς να... Και δεν τα ξέρουν αυτά. Αλλά μου τάξατε αλλά κάνατε, χωρίς απλώς να πει το λόγο ότι είχε κλειστεί ερωτικό ραντεβού. Έτσι Μαρινάτσι, ποιες να με διαψεύσεις λοιπόν ότι δεν είχες πάει με τον Captain βίζιτα κανονική σε ξενοδοχείο και στράβωσες γιατί πληρώθηκες για ένα άτομο ενώ σου ήρθανε δύο. Ο ξάδερφος σου Παρτουσιάρα η Μαρινάτσι. Αυτός ο ένας στάθης ο άλλος. Το θυμάσαι Μαρινάτσι? Το θυμάσαι? Το θυμάσαι? Βυζιτούλα. Βυζιτούλα. Γιατί μας το πέσει καηγία εδώ μέσα. Μπράβο. Κυρίες και κύριοι, λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν Και τα ονόματα. η φίλη της η Αλόχερ. Έτσι. Γιατί θέλω να την πάρουν και οι δύο. Εκεί έγινε έξαλλη η Μαρινάτσι, είπε με πληρώσατε για σφάλα μου τάξατε αλλά κάνατε, χωρίς απλώς να πει το λόγο ότι είχε κλειστεί ερωτικό ραντεβού. Έτσι Μαρινάτσι, ποιες να με διαψεύσεις λοιπόν ότι δεν είχες πάει με το... Πόσες φορές ακούτε τον Άκη, δεν έχω κάτι με τον Άκη, αν και είναι αυτός ο ηθικός αρχηγός για τις μαλακίες που έλεγε τότε, που δεν ευθύνομαι εγώ που τις έλεγε. Πόσες φορές ακούτε να λέει βγες Μαρίνατσι να με διαψεύσεις και βγες Μαρίνα να με διαψεύσεις. Σωστά, γράψτε μου λίγο στο chat. Έτσι, εκείνη την ημέρα τότε ήταν, θα σας πω ακριβώς πότε, γιατί έχω και το live εγώ τώρα από εδώ πέρα, στο άλλο κινητό ψάχνω το στιγμιότυπο. Ακούγεται αυτό που λέει μέσα. Βγες να με διαψεύσεις, να με διαψεύσεις. Πάμε, ακούστε λίγο. Αυτά που σας βάζω να ακούσετε ακούγονται επί 3 μέρες. Είναι επί 3 μέρες, ακούγεται αυτό το βίντεο συνέχεια και συνέχεια, επειδή κάποτε ο Άκης είπε τις μαλακίες τους, που έχει τελειώσει το θέμα αυτό, έτσι. Γιατί όντως βγήκα και το διέψευσα και μετά κατηγορήθηκα ότι έμπλεξα κάποιον άνθρωπο. Ενώ, ακούστε τι λέει ο Άκης και κατηγορούμε εγώ που έμπλεξα κάποιον. Φάνος ο ένας, Στάθης ο άλλος. Το θυμάσαι Μαρινάτσι? Το θυμάσαι? Βυζιτούλα ή όχι? Γιατί μας το παίζει και αγία εδώ μέσα. Σας είπα... Μαρινάτσι, βγες να με διαψεύσεις. Σας είπα κυρίες και κύριοι ότι είναι
Σας είπα ότι είναι γυναίκα πούστης. Και δεν ξέρετε τι είναι η γυναίκα πούστης. Η γυναίκα πούστης είναι αυτή που κάνει παρτούζες, όπως είδατε, γιατί δύο άντρες δεν μπορούν να εισχωρήσουν σε ένα εδίο. Άρα λοιπόν η Μαρίνα Τσι πήγε στο ξενοδοχείο με δύο στάθιδες, όπως μας λέει εδώ ο Άκης Γεωργίου, οι οποίοι τις το βάλαν και οι δύο από τον κόλο. Έγινε γυναίκα πούστης και επειδή δεν την πληρώσανε, βγαίνει εδώ στην εφαρμογή και τσιρίζει και δίνει κατάρες. Αντιλαμβάνεστε τι συμβαίνει? Δηλαδή, επειδή πάει και γαμιέται και δεν μπορούν να την πληρώσουν ή δεν την πληρώσαν και την πιάσανε κορόιδο, φταίμε εμείς? Σφάλα μου τάξατε, αλλά Θέλω του πήρε και από τους δύο. Συγγνώμη, με δύο άντρες όταν πάει μια γυναίκα τι θα κάνει? Τι θα δώσει? Δεν θα Τι θα δώσει. δώσει? Πώς θα δώσει μουνή? Ο ένας θα μπει στον κόλο, ο άλλος θα μπει στο μουνί. Έτσι γίνεται η παρτούζα. Και συνήθως μπαίνουν και οι δύο στον κόλο. Γιατί οι Αλβανίδες δίνουν και κόλο, όπως ξέρεις. Οι Αλβανίδες Δεν δίνουν ξέρω. κόλο. Έπεσε από τα σύννεφα, δεν το περίμενα. Τόσο αξιοπρεπής γυναίκα. Πάμε να δούμε λοιπόν την αξιοπρέπεια της κουτσής. έχουμε και τα ονοματάκια Μαρινάτσι, και να με διαψεύσεις. Να δω τα ονόματα. Εκεί έγινε έξαλλη η Μαρινάτσι, είπε με πληρώσατε για ένα, και σηκώθηκε και έφυγε και άνοιξε live μετά και τα έλεγε σε live απατεώνες, αλλά μου τάξατε, αλλά κάνετε, χωρίς απλώς να πει τον λόγο ότι έχει κλειστεί ερωτικό ραντεβού. Έτσι Μαρινάτσι, ποιος να με διαψεύσεις λοιπόν ότι δεν είχες πάει με τον Captain Visitor? Θέλω του πήρε και από τους δύο. Και τα ονοματάκια τους, ο ξάδερφός του, ο Στάθης. Σεπτέμβριο δεν σου είπα αυτό που έψαχνα. Στάθης ο άλλος. Σεπτέμβριος δεν ήταν το 25. Εγώ που είμαι στο 24. Ωραία. Θυμάσαι Μαρινάτσι? Το θυμάσαι? Βυζιτούλα ή όχι? Γιατί μας το παίζει εκεί εδώ μέσα. Ο κάποτε είναι μεγαλοδωρητής, Έχουμε και τα ο οποίος ήρθε, όταν σας λέω ότι εχθές μου είπε ο Αεράκης, παιδιά, καλησπέρα, νιά σας, έτσι πάλι, αυτή. Έχουμε και τα ονοματάκια Μαρινάτσι, ποιος να με διαψεύσεις? ακούστε, Γιατί θέλω να την πάρουν και οι δύο. Άκης Γεωργίου, Έξαλλη η Μαρινάτσι, είπε με πληρώσατε για έναν και σηκώθηκε και έφυγε και άνοιξε live μετά και τα έλεγε σε live απατεώνες, αλλά μου τάξατε, αλλά κάνατε, χωρίς απλώς να πει τον λόγο ότι έχει κλειστεί ερωτικό ραντεβού. Έτσι Μαρινάτσι, ποιος να με... είχε και θράσος κυρίες και κύριοι, πήγε βίζιτα, τα λέει εδώ ο Άκης Γεωργίου, σύμφωνα με όλα αυτά, και είπε βγες να με διαψεύσεις, πήγε βίζιτα με δύο άτομα, με τον Κάπτεν και με τον ξάδερφό του, δύο στάθητες λέει, θα τα ακούσετε παρακάτω. Έτσι πάλι, Αυτή. Έχουμε και τα ονοματάκια Μαρινάτσι, ποιος να με διαψεύσεις? ακούστε. Γιατί θέλω να την πάρουν και... Και ακούστε θράσος να βγει στο live και να φωτογραφίζει μέσα σε εισαγωγικά. Θα φανταστείτε θράσος να πας βίζιτα. Να έχεις πληρωθεί για ένα άτομο, επειδή βρωμούσε ο κόλος σου πολύ λα. Ακούστε καλή την πληρώση, θα σου κάτωσε τον πούτσο. Έφυγε σκαλωμένη πούτσο το παιδί. Ξέρετε τι είναι να πας να πληρώσεις? Ούτε μπιτέ έκανε η πουτάνα. Ούτε μπιτέ έκανε. Και πάμε να ακούσουμε τι λέει ο Άκης Γεωργίου. Το θυμάσαι Μαρινάτσι? Το θυμάσαι? Όχι, το ξέχασα. Βυζιτούλα. Βυζιτούλα. Συγγνώμη. Αυτό δεν είναι βυζιτούλα κυρίες και κύριοι, αυτό είναι βυζιτάρα. Βυζιτάρα είναι, βυζιτούλα είναι. Βυζιτάρα του κερατά. Και μάλιστα κοιτάξτε, άρα του κερατά. Έτσι Μαρινάτσι, ποιος να με διαψεύσεις λοιπόν ότι δεν είχες πάει με τον Captain Visitor κανονική σε ξενοδοχείο και στράβωσες για την πληρωμή? Γράψτε μου ποιος είναι ο κάπτεν να το βλέπει και ο κόσμος να μαθαίνει, σας παρακαλώ. Γράψτε μου ποιος είναι ο κάπτεν και ο ξάδερφός του. Ο κάπτεν ποιος είναι, γράψτε μου. Βγήκες για ένα άτομο, ενώ σου ήρθανε δύο. Λέγεται τα ονοματάκια τους. Σου είπα εχθές, μου είπες τι πες θα ήθελες να ήμουνα και σου είπα το Αυτός ο ένας Στάθης ο άλλος. Το θυμάσαι Μαρινάτσι? Το θυμάσαι? Έχει αμνησία. Ή όχι? Γιατί μας το παίζει καγία εδώ μέσα. Αυτή. Έχουμε και τα ονοματάκια Μαρινάτσι, ποιος να με διαψεύσει? Εγώ έκλεισα ραντεβού στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, πόσες φορές ακούτε το βρήκα επιτόρους, άγα μίδια, με ψάξα 15 ώρες. Πόσες φορές λοιπόν ακούτε τον Άκη Γεωργίου να λέει βγες να με διαψεύσεις και βγες να με διαψεύσεις? Αλλά δεν στα κάνω.
Ωραία. Το ένα άσχετο είναι με Μίτσου. Λοιπόν, Αλλά δεν στα κάνουνε μετά, τσουσοκόλο σου. Η κοπέλα έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Είναι αμμονική. Έχει πρόβλημα. Και κακώς καθώς και μαζί της κοπέλα θέλει κλάου. μισό λεπτό, αυτό δεν θα μπούμε ακόμα στο 25. Εδώ πέρα θέλω λίγο. Είναι αυτό εδώ, έτσι. Ενημερώστε μας, ποιος είναι ο κάπτεν? Ο ξάδερφος ποιος είναι? Λένε δύο ονόματα. Ποιο κάπτε? Μας λένε Πάνος και Στάθη, σωστά. Θέλω να μου πείτε λοιπόν στο chat, για να μην βάλουμε άλλα, γιατί είναι και ο σύντροφός μου μπροστά εδώ πέρα και δεν θέλω να τα ακούει αυτά. Γιατί δεν είναι και ωραίο να τα ακούει. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε στο chat πόσες φορές ακούσατε Μαρίνα Τσι, βγες άμα διαψεύσεις, βγες άμα διαψεύσεις, σωστά. Θέλω να μου πείτε πόσες φορές το ακούσατε αυτό το πράγμα. Πραγματικά θέλω να μου πείτε. Κάτσε μην το χάσουμε το άλλο. Πόσες φορές ακούσατε Μαρίνα Τσι, βγες άμα διαψεύσεις. Ακούστε λοιπόν να καταλάβετε τι γίνεται εδώ μέσα. Γιατί πραγματικά δεν έχω λόγο, αλήθεια σας λέω, δεν έχω λόγο να αποδείξω σε κανέναν τίποτα. Θα πρέπει αυτός ο κύριος να αποδείξει κάπου όλα αυτά που λέει και όλα αυτά που ανεβάζει. Εμένα δεν με απασχολεί. Αλλά επειδή διασύρωμαι δημόσια, καλό θα είναι να πω κι εγώ και να βάλω τις αποδείξεις μου εναντίον αυτού του ανθρώπου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ακούσουμε το πρώτο και σημαντικό. Το πρώτο και σημαντικό, και ξαναλέω, ακούγονται δύο φωνές. Μία είναι του Στάθη και μία άλλη φωνή ήταν η τότε σχέση μου. Που άκουγε αυτά, ήταν μπροστά όταν κατέγραφα το Στάθη. Λοιπόν, ακούστε. Σε ένα live ότι εγώ έκλεισα ραντεβού σε ξενοδοχείο να με γαμίσεις εσύ και ο ξάδερφός σου ο Πάνος. Ισχύει κάτι τέτοιο, αδερφέ, το λέω για το σύντροφό μου. Το λέω αυτό για το σύντροφό μου εδώ που είναι, να εδώ. Και ότι θα βγείτε σε live και θα τα πείτε. Λέει είναι σαν λόγιο το live. Και ότι θα βγείτε λέει και θα τα πείτε. Με κάποιον από τους δυο σας έχει μιλήσει τέλος πάντων. Στάθη μου και συγγνώμη γιατί ξέρεις πως σε εκτιμάω. Για ποιο λόγο τσακώθηκε να το... Για ποιο λόγο τσακώθηκα εγώ με τον ξαδερφό σου? Επειδή έκανα μαλακίες με τις άλλες που σου στέλναν εσένα το μουνί τους που τις γάμαγε, έτσι δεν είναι? Εγώ με τον κύριο Πάνο λοιπόν, γιατί ανακατεύεται οικογένειες τώρα, δεν ξέρω Πάνος αν έχει γυναίκα ή παιδιά αυτή τη στιγμή. Αν θέλει ο Πάνος να σας τραβήξει μήνυση εσάς. Εγώ μένα δεν έχει καμία δουλειά. Εγώ τότε λοιπόν έκανα expose αυτό το μεγάλο δωροθέτη γιατί γάμαγε κάποιες γκόμενες και έστενε βίντεο στον ξάδερφο. Εντάξει. Έκανα expose στον ξάδερφο, όχι παρτούζα σε ξενοδοχείο. Ακούστε. Γιατί ξέρεις πως σε εκτιμάω. Για ποιο λόγο τσακώθηκε να το... Για ποιο λόγο τσακώθηκα εγώ με τον ξαδερφό σου? Επειδή έκανα μαλακίες με τις άλλες που σου στέλναν εσένα το μουνί τους που τις γάμαγε, έτσι δεν είναι? Ναι, όχι, επειδή ξέρεις πόσο σε εκτιμάω, Στάθη, και ξέρεις ότι δεν θα πέσα ποτέ πούστικα, αλλά βγαίνουν και λένε ότι θα βγει ο Στάθης, θα βγει ο Πάνος. Εγώ με τον Πάνο δεν μιλάω. Έλα. Ναι, σ' ακούω. Νάσος, εγώ. Τι, δεν έχει σημασία που πούμε, Νάσο. Να σου πω την αλήθεια, τώρα άμα εσύ σκέφτεσαι, παραδείγματος χάρη, πράγματα από το TikTok που κάποιος λέει... Όχι, λένε ότι ένας από τους δυο σας ανέβει πάνω. Αυτή τη στιγμή, τώρα άμα μπεις μέσα στο TikTok, λένε ότι έναν από τους δυο σας έχει μιλήσει ένας άνθρωπος, ο Γεωργίου τέλος πάντων, και ότι ένας από τους δυο σας θα βγει και θα το επιβεβαιώσει. Να σου πω κάτι, αυτό, παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω, να σου πω Όχι, όχι, δεν χρειάζεται, δεν θέλω την ιστορία. Απλά λέμε ρε παιδί μου ότι σε περίπτωση. Στάθη, αυτό που με ενδιαφέρει εμένα ναι, είναι εγώ έχω κλείσει ραντεβού για βίζιτα να με γαμίσεις εσύ και ο Πάνος. δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Ούτε δεν υπάρχει, πώς το λένε, το έχεις εξηγήσει πώς και Δεν του τα έχω πει όλα, είχα πει ότι κάποια στιγμή ο Πάνος έλεγε ότι είμαι η κοπέλα του. Ναι, άσχετο. Έχουμε βρεθεί εμείς μαζί. Πότε? Εσύ ήσουν Γερμανία δεν έχεις. Εμείς μιλάγαμε μέσα από το TikTok, κάναμε τα live που μαγείρευε στη Γερμανία. Ναι, δεν καταλαβαίνω τώρα αυτό που μιλάμε, για ποιο πράγμα μιλάμε. Λέει ότι μίλησε ο Άκης με τον Πάνο. Που εγώ... Ξέρει αυτό το λάκι. Ο Άκης
ο Γεωργίου, αυτός με το ψεύτικο προφίλ. Αυτός που είναι αυτή τη στιγμή στην Αλόγεν. Εντάξει, αυτός ο Άκης, δεν το γνωρίζω. Βασικά να σου πω την αλήθεια, δεν έχω μπει στη θέση να πω το ποιος είναι Άκης, Αλόγεν, Κόκκινα. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει, αυτό είναι γιατί. Ναι, προφανώς όμως ισχυρίζεται ότι μίλησε με έναν από τους δυο σας. Δεν μίλησε με κανέναν, ρε, σου λέω Αυτό το λέμε τι λέει αυτός. και εγώ σου λέω ότι είναι μαλακίες το σύνολο, δεν καταλαβαίνεις. Ο άνθρωπος στα Γερμανία, ποια παρτούζα να κάνω εγώ. Ο ξάδερφός του δήλωνε ότι είμαι κοπέλα του. Ο ξάδερφός του, εγώ βγήκα και είπα ότι δεν είμαι κοπέλα του. Και... Πριν πολύ καιρό. Ναι, πολύ καιρό πριν. Δεν υπήρχε καν αυτός, ναι. Και απλά εμείς. Να συνεχίσω να λέμε που κάποια στιγμή έχει βγει και δεν τη λεσβία, την λεσβία που εντάξει. Ναι. Έχει βγει και ο ένας, πώς το λένε, ο Βοξέρο, δεν ξέρω τι, και να μας κάνει να ράνει ότι εμείς... Αυτά είναι παλιά μαναφούκια. Εγώ. Δεν λέει για τώρα, λέει ότι κάποτε έχετε κλείσει... Άντε πάλι, εσύ είσαι ηλίθιος. Εγώ Σου λέει ο άνθρωπο, αυτός είναι ο Στάθης που σου λένε. Ο ξάδερφος του Πάνου Σιπητή, του ναύτη. αυτός προφανώς μίλησε με τον Πάνο και δεν μίλησε. Ωραία. Πώς γίνεται να το επιβεβαιώσει. Πώς γίνεται να επιβεβαιώσει ο Πάνος ότι εγώ έχω κλείσει ραντεβού να με επιδείξουν και οι δυο τους. Αυτό δεν θα το ξέρε. Καλά, ναι. Εάν ακούσατε λοιπόν, κάποια στιγμή ρωτάτε, έχω βρεθεί εγώ μαζί σου. Ο άνθρωπος αυτός ζούσε στη Γερμανία λοιπόν. Δεν είχα καμία, δεν με έχει δει ποτέ από κοντά, δεν τον έχω δει ποτέ από κοντά. Και ακούστε τώρα για να καταλάβετε το θέατρο παραλόγου. Εφόσον λοιπόν είπε να βγει η Μαρίνα Τσι να με διαψεύσει, ο άνθρωπος πήγε και ανέβηκε στο live. Ανεβήκαμε στο live. Εδώ στην εφαρμογή έλα τώρα δημόσια να ζητήσει συγγνώμη. Μπλιάτ, σούκα μπλιάτ. Καλά, η Βέρα τα δικά της εκεί. Αλλά πες, Πουτσί. Έμπλεξε τον άνθρωπο, η Πουτσί, η Καριόλα τον έφερε εδώ τώρα. Τότε η Βέρα είχε πει, η Καριόλα η Πουτσί έφερε τον άνθρωπο και τον έμπλεξε. Ενώ εδώ ακούμε, πολύ ξεκάθαρα, γιατί έτσι μ' αρέσει να βγάζω εγώ πράγματα. Μάλα μου τάξατε να κάνετε, χωρίς απλώς να πει το λόγο ότι έχει κλειστεί ερωτικό ραντεβού. Έτσι Μαρίνα Τσι, ποιες να με διαψεύσεις λοιπόν ότι δεν είχες πάει με τον Κάπτεν φυσικά κανονική σε ξενοδοχείο και στράβωσες γιατί πληρώθηκες για ένα άτομο ενώ σου ήρθανε δύο. Ο ξάδερφός του ο Στάθης, ο ξάδερφός του ο Στάθης και ο Πάνος βγαίναμε διαψεύσει. Βγαίνουμε λοιπόν στο live, το διαψεύδει ο άνθρωπος, κάποια στιγμή στράβωσε και είπε ότι κάτι με μην τα βάζετε με το μενίδι και αυτά, γι' αυτό λέει η Βέρα αυτό στην αρχή. Τώρα να έρθεις εδώ στην εφαρμογή. Έλα τώρα. Είχε βγει λοιπόν ο άνθρωπος να το διαψεύσει ότι δεν με έχει δει ποτέ, δεν έχουμε συναντηθεί ποτέ και άλλο πράγμα έκανα εγώ, expose έκανα στον ξάδερφο και όχι κάτι άλλο. Και εδώ λοιπόν εγώ κατηγορούμε. Αλλά πες, Πουτσί. Έμπλεξε τον άνθρωπο, η Πουτσί, η Καριόλα τον έφερε εδώ τώρα. Η Βρωμίλο. Ήρθε να στάλασε το ωραίο ρε δέκιο. Με κατέβασε να γράψεις τώρα κάτω. Κάσα αρχίδι. Ποιος με κατέβασε? Λοιπόν, Κρίς, πάμε να συνεχίσουμε. Ο ίδιος το παραδέχει. Παιδιά, κάτσε λίγο μισό. Τον άνθρωπο αυτό να το Στάθη τον ξέρω πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Από το 90 που είχα έρθει στην Ελλάδα. Δεν μικροφωνήσω. Λοιπόν, το παιδί έγινε γνωστό ο συγκεκριμένος από την ταινία στην άκρη της πόλης. Που είχαν παίξει όλα τα παιδάκια τότε. Μπείτε στο YouTube να δείτε την ταινία του παιδιού. Είναι ο Στάθης ο Παπαδόπουλος. Μπράβο, είναι το πρωταγωνιστής είναι αυτό το παιδί ο Στάθης εδώ. Δεν ξέρω με τι Πουτσί τι μπορεί να έχει σχέση μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος. Και απορώ γιατί έπλεξε με όλο αυτό. Δεν έχει καμιά σχέση με τέτοια πράγματα με το TikTok. Απορώ δηλαδή πως έπλεξε. Το παιδί ό,τι λέει στο μενίδι ισχύει. Δεν είναι ότι είναι κάποιος παραμυθατζής τα λοιπά. Σας το λέω να το ξέρετε, το ξέρω πολλά χρόνια. Τώρα απορώ πως έγινε να μπλέξει εκεί με την Πουτσί την καθυστερημένη. Απορώ Κοίταξε να δεις, εμένα δεν με νοιάζει πώς εμπλέκεται. Νοιάζει ότι γύρισα και μου είπε ότι δεν θέλετε προβλήματα με το μενίδι. Αυτά τα λόγια δεν τα λες, αν μη τι άλλο, σε δύο γυναίκες, γιατί οι δύο γυναίκες... Το τηλεφώνημα που έπρεπε κατάλαβε που πήγαινα. Και πάλι
πάνε να σώσουν. Τώρα, επειδή ο άνθρωπος του λέω: έχω και το μήνο, λέω: μην ξανανεύεις, μην ξανασχοληθεί. Θέλουν να βγάλουν πρόγραμμα. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει τότε για το μπουταναζιό τον πρώην που είχα, να καταλάβει γιατί ήρθε στο σπίτι και μου λέει: είσαι σοβαρή και μου έκανε ολόκληρη σκηνή και μου ζάλει στα παπάρια ότι τι είναι αυτά που λένε, δεν μπορούν όλοι να λένε ψέματα και εσύ να λες αλήθεια. Λέω: πάρε το Στάθη μπροστά μου, εγώ θα την ηχογραφήσω. Δεν κάνω κάτι παράνομο και ο Στάθης ξέρει ότι τον ηχογραφώ κανονικά, γιατί ξέρω αυτό κάποια στιγμή ξέρω, πρέπει να το χρησιμοποιήσω κάποια στιγμή, γιατί σίγουρα εδώ μέσα είναι σκουπίδια και αναμοκλεύονται και ήρθε η ώρα που έγινε. Οπότε λοιπόν, όπως είδατε, ο Άκης ο Γεωργίου, επειδή λοιπόν τότε έλεγε τις πίπες του, έλεγε συνέχεια και συνέχεια: βγες να με διαψεύσεις, βγες να με διαψεύσεις, βγες να με διαψεύσεις, και ξαφνικά βγαίνουμε να τον διαψεύσουμε, αλλά τελικά η Μαρίνα Τσι τον έμπλεξε. Άρα λοιπόν, η πούστρα ο Σαμαρτζής, πριν εγώ οφείλω να βγω δημόσια, γιατί αυτό μου είπε ο δικηγόρος μου, να ακουστεί η δική μου η πλευρά, και από εκεί και πέρα λοιπόν, αυτός θα πρέπει για όλα αυτά που λέει εδώ, χωρίς να γνωρίζει, και μάλιστα επειδή με την ιδιότητα του δημοσιογράφου Μιχέσο κάνει έρευνα. Σε μια εφαρμογή, έτσι, λοιπόν, δεν ασχολούμαι μία μέρα, δεν ασχολούμαι 2 μέρες, δεν ασχολούμαι 3 μέρες. Πήρα το υλικό που ήθελα, έφτιαξα το φλασάκι που ήθελα, το έστειλα εκεί που έπρεπε να το στείλω, και από εκεί και πέρα θα αποδείξει ο κύριος αυτός. Αναγκαστικά εμπλέκεται και ο Άκης ο Γεωργίου, γιατί είναι ο ηθικός αυτουργός, όπως έδωσα, θα δώσω. Τώρα θα κάνω τη συμπληρωματική και το όνομα τεπώνω του Άκη του Γεωργίου και τη μάπα του Άκη Γεωργίου. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Όταν εγώ βγαίνω δημόσια και σας λέω: σταματήστε να λέτε μαλακίες, γιατί κάποια στιγμή ένας τρελός μπορεί να βγει να κάνει οτιδήποτε ή οτιδήποτε. Δεν ευθύνομαι εγώ. Το ότι με κατηγορείτε, αν είμαι κοκάκι, χέστηκα το ένα το άλλο. Αλλά αυτό το πράγμα είναι δημόσιος διασυρμός. Βγήκα λοιπόν το 25, συγκεκριμένα η ημερομηνία ήταν 21 Απριλίου 2025, στις 1:30 το βράδυ έγινε αυτό, γιατί εγώ όλα αυτά τα δίνω με αποδείξεις, με ώρες και τα πάντα όλα. Οπότε λοιπόν, 1 μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες ο κύριος Σαμαρτζής ή αλλιώς Κωνσταντίνος Μιναρετζής, τα υπόλοιπα δεν μπορώ να τα αναφέρω, θα πρέπει να λογοδοτήσει αυτά που ανεβάζει, ό,τι και να πει. Αν κάποιος δεν έχει τις αποδείξεις για να βγάλει κάτι δημόσια, είναι κακούργημα. Δεν θα πω κάτι άλλο, δεν μου επιτρέπεται να πω κάτι άλλο. Οφείλω όμως να ανοίξω ένα live, να πω τη δική μου την άποψη, να καταγραφεί εδώ πέρα και να δοθεί και αυτό στη δικηγόρο μου. Από εκεί και πέρα λοιπόν μπορεί να με κάνει μήνυση για οτιδήποτε, για οποιαδήποτε ύβρις που έχω κάνει στον κύριο αυτό, αλλά δεν έχω κάνει κάτι αντίστοιχο με τέτοιο. Γιατί είμαι μία γυναίκα, η οποία έχω μία σχέση, που πολύ βαλθήκατε είτε να κατακρίνετε, είτε να χωρίσω, είτε οτιδήποτε. Εάν δεν είχα γερό στο μάχη, ίσως να μην ζούσα εγώ αυτή τη στιγμή και να μην υπήρχα εδώ στην εφαρμογή αυτή τη στιγμή. Αλλά επειδή εγώ πραγματικά όλα αυτά δεν μου λένε κάτι και έχω πολύ γερό στο μάχη, αρκεί ο κύριος αυτός, ο κύριος Κωνσταντίνος Μιναρετζής, να έχει γερό πορτοφόλι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι τις απαντήσεις τις πήρατε, και σε περίπτωση που δεν ακούσατε. Σε ένα live, ότι εγώ έκλεισα ραντεβού σε ξενοδοχείο να με γαμίσεις εσύ και ο ξάδερφός σου ο Πάνος. Ισχύει κάτι τέτοιο, αδερφέ? Το λέω για τον σύντροφό μου. Το λέω αυτό για τον σύντροφό μου εδώ που είναι. Να, εδώ. Και ότι θα βγείτε σε live και θα τα πείτε. Λέει είναι σε αλόγιο το live. Και ότι θα βγείτε, λέει, και θα το πείτε. Με κάποιον από τους δυο σας έχει μιλήσει, τέλος πάντων. Στάθη μου, και συγγνώμη, γιατί ξέρεις πόσο σε εκτιμάω. Για ποιο λόγο τσακώθηκε με το. Για ποιο λόγο τσακώθηκα εγώ με τον ξαδερφό σου? Επειδή έκανα μαλακίες με τις άλλες που σου στέλναν εσένα το μουνί τους που τις γάμαγε, έτσι δεν είναι? Ναι, όχι, επειδή ξέρεις πόσο σε εκτιμάω, Στάθη, και ξέρεις ότι δεν θα πέσα ποτέ πούστικα, αλλά βγαίνουν και λένε ότι θα βγει ο Στάθης, θα βγει ο Πάνος. Εγώ με τον Πάνο δεν μιλάω. Έλα. Ναι, σ' ακούω. Νάσος, εγώ δεν έχει σημασία. Από πού είμαι Νάσος? Εντάξει, Νάσο. Να σου πω την αλήθεια, τώρα άμα εσύ σκέφτεσαι, παραδείγματος χάρη, πράγματα από το TikTok που κάποιος λέει... Όχι, λένε ότι ένας από τους δυο σας ανέβει επάνω αυτή τη στιγμή. Τώρα, άμα μπεις μέσα στο TikTok, λένε ότι έναν από τους δυο σας έχει μιλήσει ένας άνθρωπος, ο Γεωργίου τέλος πάντων, και ότι ένας από τους δυο σας θα βγει και θα το επιβεβαιώσει. Να σου πω γιατί, αυτό, παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω, θα σου πω τι να σου πω.
Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν θέλω την ιστορία. Απλά λέμε, ρε παιδί μου, ότι σε περίπτωση. Στάθη, αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι εγώ έχω κλείσει ραντεβού για βίζιτα να με γαμίσεις εσύ και ο Πάνος. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Ούτε δεν υπάρχει, πώς το λένε, το έχεις εξηγήσει πώς. Δεν του τα έχω πει όλα. Είχα πει ότι κάποια στιγμή ο Πάνος έλεγε ότι είμαι η κοπέλα του. Ναι, άσχετο. Έχουμε βρεθεί εμείς μαζί. Ποτέ. Εσύ ήσουν Γερμανία δεν έχεις. Εμείς μιλάγαμε μέσα από το TikTok, κάναμε τα live που μαγείρευες. Αυτό ρώτησε ο άνθρωπος. Συγγνώμη, εμείς οι δύο έχουμε βρεθεί ποτέ μαζί. Αυτό λοιπόν ήθελα να πω. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, πραγματικά. Νομίζω όσοι καταλάβατε, καταλάβατε. Όχι, ο Άκης ο Γεωργίου δεν μου ζήτησε ποτέ συγγνώμη για αυτό. Ας με πείτε τρελή, ας με πείτε ό,τι θέλετε. Εγώ αναγκαστικά, αν θέλει ο Γεωργίου να κινηθεί για τον Σαμαρτζή, ας κάνει ό,τι θέλει. Αν θέλει ο Πάνος ο Σιπητή να κάνει ό,τι θέλει με τον Σαμαρτζή. Αν θέλει ο Στάθης να κάνει κάτι με τον κύριο Σαμαρτζή, ενώ νομικά, ας κάνει ό,τι θέλει. Εγώ προσωπικά θα κάνω. Τώρα από εκεί πέρα, το ότι αυτοί ανακατέψανε δύο ανθρώπους, δεν ευθύνομαι εγώ. Αλλά παρόλα αυτά. Αλλά βέσει, πουτσί. Έμπλεξε τον άνθρωπο. Δεν χρειάζεται, εντάξει τώρα, η Βέρα κάνει το πρόγραμμά της εκεί, δεν είναι εκεί το θέμα. Δεν έπλεξα κανέναν άνθρωπο εγώ. Ο Άκης ο Γεωργίου μαμήθηκε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Ένορκε, κύριε Δικαστέ, να λέει βγαίναμε διαψεύσεις, βγες και μετά προσπαθούσαν να σώσουν το άσωτο. Ότι τον πήραν όποιοι ήταν να τον πάρουν τηλέφωνο και απλά ο Στάθης εκείνο το βράδυ ανέβηκε 2-3 φορές, τον κατεβάζανε, ανέβηκε 2-3 φορές. Και μετά απλά του λέω: μην ξανανεύεις, μην ασχοληθείς, να βγάλουν πρόγραμμα. Εγώ ευχαριστώ που βγήκες και είπες την αλήθεια και τελείωσε το θέμα εκεί. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Οπότε ο κύριος Κωνσταντίνος Μιναρετζής θα λογοδοτήσει εκεί που πρέπει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ που μαζευτήκατε. Ελπίζω κάποιος να το κατέγραψε, γιατί δεν θα το ξαναβάλω να τα ακούσουμε αυτά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ που με ακούσατε κιόλας. Πάμε λοιπόν στην κανονική ροή του προγράμματός μας. Νομίζω όσοι ήταν να καταλάβετε, καταλάβατε. Δεν έπρεπε σε κανέναν να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας, αλλά αυτό έπρεπε να κάνω, να βγω δημόσια 3 μέρες που διασύρωμαι, να πω τη δική μου την εκδοχή, να ακουστεί και αυτό και να πάει με ημερομηνίες εκεί που πρέπει να πάει. Γι' αυτό και τον λόγο δεν βγήκα 3 μέρες να μιλήσω. Αυτό. Και όλα αυτά έγιναν γιατί κάποιος πρώην μου τότε δεν πίστευε και μου ήρθε έντονα μέσα στο σπίτι μετά τη δουλειά. Μωρή τι είναι αυτά και δεν μπορεί να λένε ψέματα και εσύ να λες αλήθεια. Ούτε αυτός δεν με πίστεψε καν, γι' αυτό και είναι αυτή τη στιγμή εκεί που είναι στο διάολο. Και γι' αυτό λόγο έπρεπε να αποδείξω όχι μόνο στο community ότι δεν έχω κάνει αυτό το πράγμα, αλλά και σε έναν άνθρωπο που είχα στο σπίτι μου. Φανταστείτε λοιπόν ότι άνθρωποι που είναι εκτός σε πολεμάνε, φανταστείτε λοιπόν εμένα με πολεμάγανε και άτομα που είχα μέσα στο σπίτι μου το ίδιο. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι άλλο, παρόλα αυτά δεν έχει κάποιος να μου προσάψει κάτι από αυτά όλα. Ο κύριος Πάνος λοιπόν CPT κάποτε δήλωνε ότι ήμουν η κοπέλα του, βγήκα απλά και είπα ότι δεν είμαι η κοπέλα του και επειδή το είπα αυτό μου άρχισε έναν πόλεμο και εγώ λοιπόν τον έκανα ένα expose για αυτά που έκανε τα κακουργήματα. Και είχα πει ότι αν οι κοπέλες δεν κινηθούν το οικονομικά, γι' αυτό και ο κύριος Πάνος με απειλούσε τότε, μετά έχω όλα τα μηνύματα του κύριου Πανούλη, δεν μιλάω με τον Πάνο. Πιο εύκολα θα με βλέπετε δικαστικά παρά σε ένα ξενοδοχείο με τον κύριο Πάνο και να γαμιέμαι. Και δεν έχω γαμηθεί με κάποιον από την εφαρμογή. Και άμα έχει γίνει κάτι τέτοιο, παρακαλώ να ανέβει ή να βγει να το πει δημόσια, αλλά παρακαλώ πολύ να βγει με αποδείξεις. Όχι με και καλά όπως το κάνατε εδώ πέρα. Αν έχει κάποιος λοιπόν το παραμικρό, αν έχω στείλει εγώ τον κόλωμα, αν έχω γαμηθεί μαζί σας ή αν έχω κάνει κάτι, καβλάτε το οτιδήποτε, θέλω λοιπόν να βγει δημόσια να το πει. Με αποδείξεις όμως. Τίποτα λιγότερο. Τίποτα περισσότερο. Δηλαδή για όλους που μπορεί να έχω μιλήσει, είστε όλοι καταγεγραμμένοι. Είτε είστε παντρεμένοι και ενοχλούσατε, είτε ήσασταν σε σχέση, είτε ήσασταν ελεύθεροι. Εγώ όταν μπήκα σε εφαρμογή ήμουνα 3 χρόνια ελεύθερη. Είχα μετά μία σχέση η οποία κατέληξε σε μήνυση και έχω τώρα άλλη μία σχέση. Οπότε λοιπόν δεν έχω να πω κάτι άλλο. Καλησπέρα σε όλους. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά ήταν να πω. Ό,τι να πω τα είπα. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Πάμε στην κανονική ροή προγράμματος. Οι normal άνθρωποι πιστεύω να καταλάβατε. Είναι του 2025.
Τι μήνα είπα? Δεν θυμάμαι τι μήνα είπα, τώρα το έφυγα από εκεί. Τι μήνα ήταν, δεν θυμάμαι. Όποιος παρακολουθούσε να μου πει το μήνα. Οπότε λοιπόν δεν έχω να φοβηθώ κάτι. Και το πρόβλημά σας λοιπόν, και είπα και συγγνώμη για τα ονόματα, Απρίλιος, δεν μπορεί, κουφού πράκτορ, μπορεί. Δεν έχω κάτι με τα άτομα που ακούγονται, πλην αυτού που έχω κάνει μήνυση. Απλά έπρεπε να ακουστεί, γιατί δεν φταίω εγώ, αυτοί τα ανακατέψανε. Δεν ανακατεύω εγώ κανέναν. Και τότε μάλιστα δεν φτάνει που με γαμίσανε. Η Μαρίνα Τσι τον έμπλεξε. Όχι, δεν τον έμπλεξε η Μαρίνα Τσι. Και τώρα ο κύριος Σαμαρτζής μπλέκει δύο άτομα που μπορεί να έχουν κάνει οικογένεια, που μπορεί να έχουν γυναίκες, καρδιά μου, που μπορεί να έχουν το οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά, εσείς τους μπλέκετε, δεν τους μπλέκω εγώ. Εγώ θα κάτσω να ενημερώνω τον κάθε Πάνο, τον κάθε Στάθη και να το ξανακάνει αυτό. Εγώ θα πάω και πού να πάω. Αν θέλει ο κύριος Πάνος ή ο κύριος Στάθης το υλικό, εγώ το έχω, υπάρχει και σε φλασάκι. Εδώ παρακαλώ είναι. Άμα θέλετε, φωτογραφίες, υλικό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Και πείτε με τρελή λοιπόν, και πείτε με ότι είμαι τρελή εγώ που πάω νομικά, όχι θα αφήσω εγώ προσωπικά. Εντάξει, να με πεις πουτάνα και αυτά, αλλά αυτά που ακούγονται, το αν γαμήθηκα από κόλο, είμαι μία γυναίκα. Εντάξει, με αυτή τη φωτογραφία. Τώρα και λέει, είναι γνωστός τραγουδιστής, λέει ο Κάπτεν. Έτσι. Ο Κάπτεν λέει, ο άλλος λέει είναι δύο στάθιδες, ο άλλος λέει ότι ο Κάπτεν είναι τραγουδιστής. Όχι. Ο ένας είναι ηθοποιός και ο άλλος είναι ναύτης. Καπετάνιος ή στο διάλογο είναι. Από εκεί και πέρα λοιπόν, ούτε την πληροφορία σωστά δεν ξαναπεί Πούστρη Σαμαρτζή. Από τέλος πάντων, δεν θα ήθελα να πω άλλα πράγματα. Δεν επιτρέπεται. Αφήστε το. Αυτά λοιπόν. Πάμε τώρα. Τα είπα. Τελειώσαμε. Όποιος τα κατέγραψε, τα κατέγραψε. Τέλος. Δεν έχω βρεθεί ουδέποτε με το Στάθη. Ο άνθρωπος έμενε Γερμανία. Και είχα πει μία φορά έκανα μήνυση για τη μαναφουκιάρα. Εντάξει, ήταν Χριστούγεννα, δεν είναι η καρδιά μου τέτοια. Έχει δύο παιδιά, θα τρώγε 3 μήνες φυλάκιση αυτό το πράγμα. Δεν το επιθυμούσα, είμαι άνθρωπος πάνω απ' όλα. Οκ, είχα πει την επόμενη φορά που θα ασχοληθώ νομικά με κάποιον, δεν θα κάνω πίσω ούτε ένα παροφόρο. Όπως είναι ο κύριος που ακούστηκε εδώ πέρα, που του λέω καλά, είσαι ηλίθιος. Ονόματα δεν λέμε, που είναι, τον έχω κάνει μήνυση. Και άλλος ένας θα είναι ο Σαμαρτζής. Και όποιος θέλει, σε ακολουθήσει πίσω με τον Σαμαρτζή. Αυτό μηδέν στα ψηλά. Μόνος μου δρόμο ανοίγω. Εγώ θα κάνω. Και ας βγουνε μετά και τα στοιχεία μου και όλα, δεν με νοιάζει. Σας έχω ξαναπεί, προσοχή τι λέμε στο διαδίκτυο, πάντα μας ακούνε διάφοροι. Ένας τρελός θα βρεθεί που ίσως να μας κάνει κακό. Ένας μπορεί να βρεθεί, ένας. Μπορεί κάποιοι να με συμπαθούνε, μπορεί κάποιοι να με μισούνε. Άρα λοιπόν βλέπετε για ακόμη μια φορά ότι ενώ κατηγορήθηκα, ενώ απειλήθηκα σε φάση αν έχεις τα αρχίδια μου, έλα μωρή να μας διαψεύσεις και αυτά, στο τέλος τι έγινε στο community, εμένα βρήκατε, η Μαρίνα Τσι τον έμπλεξε. Τα συμπεράσματα είναι δικά σας παιδιά, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Και αν με κάποιους ανθρώπους έχω σταματήσει να έχω κόντρα και αυτά, είναι γιατί πολύ απλά ένας υγιής το σταματάει. Από εκεί και πέρα δεν με έχει χτυπήσει ποτέ κανένας εδώ μέσα με μία αλήθεια. Αντιθέτως, εγώ σας τη βγάζω την αλήθεια. Και γι' αυτό με λέτε και μονική με τις καταγραφές. 25 Απρίλιος. Και έχω κι άλλα τόσα. Αλλά στη μόνη περίπτωση η διαφορά είναι των ανθρώπων. Αυτός ο άνθρωπος που είναι εδώ δίπλα μου δεν έδωσε καν σημασία να ρωτήσει αν είναι αλήθεια ή ψέματα. Η διαφορά ανθρώπων. Αντί αυτού είναι δίπλα μου σε όλο αυτό. Έτσι θα σας πάμε.
Έχεις να πεις κάτι εσύ πάνω σε αυτό, να τοποθετηθείς εσύ που ακούς και δίνεις σκότα στο σκυλί? Ήτανε 2 οι στάθηδες. Θες να τοποθετηθείς, να πεις κάτι? Νομίζω 2 στάθηδες ή 1 ήταν? Εγώ έναν άκουσα. Δεν μπορούμε να κάτσω. Θες να πεις κάτι εδώ στο community? Κατραφίσιν κάτι? Ας το μην πεις εσύ. Εμάς μετά δεν μας δίνει κανένας. Και η μάνα μου μέσα, έτσι. Ο κόσμος έχει προβλήματα. Δηλαδή, όλοι σκέφτεστε στις μανάδες σας, θα πει ο κύριος ο άλλος ευχήθηκα θάνατο. Μα δεν ευχήθηκα θάνατο. 2 μέρες με βγάζεις ότι είμαι πουτάνα και βίστα και κάποια στιγμή θα σου πω κι εγώ. Είναι άμυνα, κύριε Πρόεδρε. Ο άλλος λέει 2 στάθη, όχι 1. Συμφωνώ απόλυτα με την καρδιά. Τι? Συμφωνώ απόλυτα με την καρδιά. Συμφωνείς απόλυτα. Εδώ μέσα, αν δεν έχεις αποδείξει, θα σου πούνε ότι είσαι και ούφο. Ακριβώς. Να, αλλά ξέρεις ποια είναι η μαλακία, GTA, ξέρεις ποια είναι η μαλακία? Ότι πάντα έχω αποδείξεις. GTA. Πάντα έχω αποδείξεις. Απλά όλο αυτό γίνεται για να πω εγώ τη δική μου την εκδοχή για όλα αυτά που ακούγονται. Ότι εδώ μέσα θα σε πούνε εσείς που είστε Ρουδάρος, γιατί δεν τους κάνω τη μήνυση? Εγώ προσωπικά θα κάνω. Ένας λόγος που δεν κάνω δεν θα ήθελα να πω για αυτό το θέμα από κάτω. Γιατί και αυτός ο άνθρωπος, ενώ έχει φάει τη μήνυση, δεν σταματάει να προκαλεί, να κάνει να ράνει. Ήτανε για απειλή καταζωής, ήταν ενδοοικογενειακή βία και έχω και το panic button. Γι' αυτό, γιατί ο άνθρωπος αυτός δεν καταλάβαινε. Ξέρεις τη Melody, δεν φοβούνται να μην κάνει κάποιος μήνυση, γιατί κανείς δεν κάνει. Γι' αυτό το προσπερνάνε έτσι. Εγώ όμως δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Είναι η γενετήσια αξιοπρέπειά μου. Δεν κάνω το επάγγελμα της ιερόδουλης. Δεν είναι ντροπή να είσαι πουτάνα. Πράττουν κοινωνικό λειτουργήμα. Δεν κάνω αυτό το επάγγελμα. Δεν ξέρει ο άλλος τη ζωή μου εδώ. Δεν μπορεί, δεν έχει το δικαίωμα να λέει αυτά που λέει. Το ότι υπάρχει δράση και υπάρχει αντίδραση, όταν με προσβάλλεις και με διασύρεις, εννοείται ότι μπορεί να βρίσω. Αλλά είναι εμβρασμό. Μα αυτό λέω, και πουτάνα να ήμουνα, δεν αφορά κανέναν. Πόσο μάλλον όταν δεν εξασκώ αυτό το επάγγελμα. Και από εδώ λοιπόν και πέρα είπα ότι όποιος οι πράξεις για εμένα που κάνουν κάποιοι θα έχουν επιπτώσεις. Πείτε με τρελή, πείτε με χαζή, πείτε με ό,τι θέλετε, εγώ νομικά θα πάω. Δεν πά να πάρετε τηλέφωνα, δεν πά να μου στείλετε περιστέρια ότι εντάξει, οκ, είπες, είπα, τέλος. Δεν κάνω πίσω ούτε για να πάρω φόρα. Σας άφησα 1 μέρα, σας άφησα 2, σας άφησα 3, τέλος. Και ο λόγος που σας άφησα, ξέρετε ποιος είναι? Για να κάνετε και άλλα λάθη και να έχω και άλλο υλικό. Πουτσί, σκουτινιάρα, χαζή όμως δεν είμαι. Αυτά λοιπόν. Και ο Θεός και η Παναγία, σ' όσους τα βάλανε. Δεν φταίω εγώ αν θα δοθεί το όνομα του Άκη Γεωργίου. Δεν φταίω εγώ εάν θα δοθούν άλλα ονόματα. Δεν φέρω καμία ευθύνη. Είμαστε λοιπόν άξιοι σε αυτά που κάνουμε. Με αλόγη είναι όλα καλά. Απλά την χάνει να είναι στο δικό της το live
Και γι' αυτό και ακούστηκε. Δεν έχω κάτι με την Αλόχε. Ξέρω η Αλόχε, εκεί το βράδυ, επειδή ήμουν σε εκείνο το βράδυ εγώ το live, η Αλόχε ήθελε να βγει εκπομπή, ήταν στη μούνα της. Είναι αυτό που κάνει πάντα. Είναι αυτό που κάνει πάντα. Δεν με ενοχλεί η Αλόχε, δεν με ενόχλησε ποτέ η Αλόχε. Το ότι μπορεί να το επέτρεψε όλο αυτό και να έδινε γκάζ και καλά επειδή ήμουν στην Άννα και με χτυπάγανε λόγω και αυτά της Άννας, δεν έχω κάτι με την Αλόχε. Με τον Άκη έχω, και ότι σταμάτησα να ασχολούμαι και τον ειρωνεύομαι, σεβασμιότατε και αυτέ, είναι για να μην ξαναρχίσει τα ίδια, καταλάβατε. Αλλά επειδή λοιπόν για δικό του κακό αυτά που λέγονται δυστυχώς καταγράφονται και τώρα ένας πούστης σαμαρτζής στην ψυχή πάντα, κύριε Πρόεδρε, γιατί ψυχικά είναι αυτό το πράγμα, δεν φταίω εγώ να αναμοχλεύει καταστάσεις πριν. Και επειδή νομικά καλύπτομαι όσον αφορά τις ημέρες, είναι εντός 3 μηνών, γι' αυτό περίμενα 3 μέρες, δεν θα περίμενα παραπάνω να το συνεχίσουν 1 μήνα, 2 μήνες, 1 μήνας, 2, 3. Αλλά Παναγία μου. Αυτά λοιπόν. Όσοι καταλάβατε, καταλάβατε.